Μια μέρα η ζωή μου άλλαξε και δεν ήμουν πια άνθρωπος. Έγινα άγγελος. Τότε άρχισα να σχεδιάζω αυτή τη σφαγή. Ήθελα να τους φάω όλους, γιατί μου είχανε γαμίσει τη ζωή, επειδή αλλάξανε άνθρωποι που δεν είναι τίποτα περισσότερο από κάτω-καταναλωτές. Αυτοί τα αλλάξαν όλα. Είσαι μόνος και θέλεις να έχεις φίλους, λύγησες τη σειρά. Και αυτοί τα αλλάζουν όλα όσα σκέφτεσαι. Και όσο πιο πολύ χρόνο περνάς μαζί τους, τόσο πιο πολύ γίνεσαι σαν κι αυτούς. Και εγώ είπα στα αρχίδια σου, στα αρχίδια μου και εμένα, θα το κάνω. Θα προχωρήσω στο μακελιό.